εδώ και εγώ. Αν είμαστε έτοιμοι, ξεκινάμε για τη συνεδρίαση. Το πρώτο θέμα της Δημοτικής Επιτροπής σήμερα στη σημερινή συνεδρίαση είναι περιλήψη απόφαση για την κατοκύρωση ανάθεση της εκτέλεσης επιμέρους σύμβασης για την εκτέλεση του έργου επισκευές, συντήρηση σχολικών κτηρίων, παιδικών σταθμών, δημοτικών κτηρίων και εγκαταστάσεων, συμφωνία πλαίσιο ως γνωστόν, την οποία έχουμε συζητήσει και έχουμε ψηφίσει, στο πρώτο κατά σειρά εκ των τριών μειοδοτών αναδόχων του διαγωνισμού. Εδώ μας έχει προκύψει η εισήγηση που έχουμε από την ΑΔΣ για αυτό το έργο που έχουμε ήδη δημοπρατήσει, έχουμε πάρει προσφορές, έχουμε μιλήσει για τις προσφορές αυτές και ποιοι είναι οι ανάδοχοι του έργου αυτού και πρέπει κατά την εκτίμηση που έχουμε από την ΑΔΣ, την οποία δεν την είχαμε όταν είχαμε δημοπρατήσει το έργο, ότι η επίσημη κατοκύρωση για το έργο αυτό πρέπει να γίνει ξεχωριστά για τον καθέναν από τους τρεις μειοδότες του διαγωνισμού. Οι τρεις μειοδότες είναι ο πρώτος που λέγεται, ο πρώτος μειοδότης, ο κ. Γκανιάτσος Μιχαήλ, που έχει δώσει προσφορά με 15,83%, έχει ένα ποσοστό το 60% του έργου. Ο κύριος Ασκούνης, ο οποίος έχει δώσει έκπτωση 12%, έχει το 30% του έργου, και ο κύριος Βλασταράς, που έχει δώσει έκπτωση 11,65%, έχει το 10% του έργου. Αυτό τι σημαίνει? Ότι για τον κύριο Γκανιάτσο, που έχει το 60% του όλου έργου, πρέπει να γίνει με απόφαση της Δημοτικής Επιτροπής ξεχωριστά σύμβαση για τον κύριο Γκανιάτσο. Γιατί εμείς παλιά το είχαμε ενιαία αυτό και είχαμε πει θα επιμερίσουμε τις εργασίες ανάλογα με τα ποσοστά. Όμως η ΑΔΣ λέει ότι θα χρειαστεί η απόφαση σημερινή που θα δίνει στον κύριο Γκανιάτσο το 60% με ειδική απόφαση καινούργια της Δημοτικής Επιτροπής. Αυτό συζητάμε σήμερα. Εδώ υπήρξε ένα θέμα το οποίο δεν το ξέραμε, έγινε μια συζήτηση από την Τεχνική Υπηρεσία και αυτό το θέμα ξαναμπαίνει πάλι, παρότι το έχουμε συζητήσει και το έχουμε ψηφίσει. Η έγκριση αυτού του πρακτικού, του ηλεκτρονικού ανοιχτού διαγωνισμού για την επίλογη αναδόχου, πρέπει να οριστεί σύμφωνα και με την εισήγηση ότι στο λόγο αυτό η Επιτροπή Διαγωνισμού εισηγείται στη Δημοτική Επιτροπή την κατοκύρωση ανάθεση της εκτέλεσης επιμέρους σύμβασης εκτέλεσης επισκευές συντήρησης σχολικών κτηρίων και παιδικών σταθμών δημοτικών κτηρίων και καταστάσεων, συμφωνία πλαίσιο, στον πρώτο κατά σειρά των τριών μειοδοτών αναδόχων του διαγωνισμού Γκανιάτσο Μιχαήλ του Αθανασίου, με προσφερόμενη μέση έκπτωση 15,83% για την εκτέλεση της σύμβασης, συμφωνία πλαίσιο, έως ποσοστού 60% είτε για το ποσό των 170.000 ευρώ συμπεριλαμβανομένου του ΦΠΑ από το σύνολο του έργου. Ακού. Υποθετήσεις. Θα πάρει το λόγο κάποιος να μιλήσει για αυτό? Υπάρχει κανένα θέμα να το συζητήσουμε, αντίρρηση κλπ? Υπάρχει, εφόσον ενημερώθηκα ότι έχει γίνει πρώτη φορά αυτή η διαδικασία και θα πρέπει ξεχωριστά ο κάθε ανάδοχος να του κάνουμε την ανάθεση. Εντάξει, από μένα δεν υπάρχει κάποια αντίρρηση. Ωραία. Λοιπόν, για τους υπόλοιπους. Συμφωνώ με την εισήγηση. Είχε γίνει διαγωνιστική διαδικασία και τώρα προχωράμε στις εκτελεστικές συμβάσεις. Εντάξει. Κύριος Χανελόπουλος, κυρία Παρασοπούλου. Λοιπόν, υπάρχει η εξής παρατήρηση. Μας λέει εδώ πέρα τώρα η εισήγηση και κατόπιν, όπως πληροφορηθήκαμε και με την ενημέρωση που έγινε, ότι το απαιτεί αυτό η ΑΔΣ. Στη σύμβαση την οποία είχαμε ψηφίσει ομόφωνα την ανάθεση του συγκεκριμένου έργου στις τρεις αυτές εταιρείες, δεν είχαμε αναφέρει και το είχαμε πει και τότε τι είδους εργασία θα κάνει ο καθένας. Δηλαδή, τι είναι επιμερισμός του έργου. Στη σύμβαση που έχουμε μπροστά μας, την οποία
Εμείς είχαμε δώσει την εξουσιοδότηση και είχαμε ψηφίσει και την έχω μπροστά μου. Είναι η από 13 του Μαρτίου του 2026 που αναφέρεται και στην εισήγηση η 2766-1326. Λέει ότι αναθέτουμε στις 3 εταιρείες, αλλά δεν προσδιορίζει με το ποσοστό που λέει ο καθένας, δεν προσδιορίζεται όμως τι είδους εργασία θα κάνει ο καθένας. Αυτό είναι ένα σημαντικό. Δηλαδή στο έργο αυτό, ναι, μεν παίρνει το ποσοστό 70% ο πρώτος, το άλλος παίρνει το υπόλοιπο, ο καθένας θα αναφέρει τι ποσοστό από το έργο που παίρνει. Τι εργασίες όμως θα κάνει ο καθένας. Έρχεται τώρα λοιπόν και στην επιμέρους σύμβαση που θα κάνουμε, εμείς δεν έχουμε τη σύμβαση μπροστά μας να δούμε τι είδους εργασία θα κάνει ο Γκανιάτσος που παίρνει το 70%, τι είδους εργασίες θα κάνει ο Ασκούνης και τι είδους εργασίες θα κάνει ο Βλασταράς. Δεν πρέπει λοιπόν να ξέρουμε με βάση την εισήγηση και τη σύμβαση που έχουμε, γιατί και παραλαμβάνω και στη συνολική σύμβαση αναφέρεται το έργο, δεν αναφέρεται όμως οι επιμέρους εργασίες. Αυτό ήθελαμε να μας διευκρινίσει. Και πιστεύω γι' αυτό και η Αδυσσή λέει ξεχωριστή σύμβαση για τον καθέναν, γιατί ο καθένας ελέγχεται καθό μέρος υποχρεούται. Δηλαδή, σε τι υποχρεούμε εγώ, κύριε? Να κάνω το α, το β, το γ. Γι' αυτό θα λογοδοτήσω, γι' αυτό είμαι υπόχρεος, γι' αυτό θα πάρω τα χρήματα. Οι υπόλοιποι θα πάρουν το υπόλοιπο. Κάτι θα κάνουμε ο καθένας. Αν θυμάμαι καλά, κατά την ανάθεση της συζήτησης που είχαμε κάνει στη συνεδρία στο Νοέμβριο του 2025, που η Δημοτική Επιτροπή είχε αναθέσει και είχε γκρίνει το πρακτικό ανάθεσης, είχαμε πει ότι θα καθοριστούν στο μέλλον το είδος της εργασίας, ποια εργασία θα κάνει ο καθένας. Και στην απόφαση της Δημοτικής Επιτροπής, την οποία την έχω μπροστά μου, που λέμε ότι αναθέτουμε, πράγματι δεν αναφέρεται. Γίνεται σε εκτέλεση αυτής της απόφασης της Δημοτικής Επιτροπής, γίνεται η σύμβαση μεταξύ του Δημάρχου και των τριών και πάλι δεν αναφέρεται αυτό που είπα κατ' επανάληψη. Επομένως τώρα, για να υπογράφει η ξεχωριστή σύμβαση για τον καθέναν, και εδώ λέει η εισήγηση, θα ξεκινάμε από τον πρώτο. Πιστεύω, και δεν ξέρω αν κάνω λάθος, ότι θα ακολουθήσει και για τον δεύτερο και για τον τρίτον ξεχωριστή σύμβαση. Δεν μπορεί να γίνει σύμβαση μόνο για τον έναν και να μην γίνει για τους άλλους. Έτσι νομίζω, έτσι το εκλαμβάνω. Αφού λοιπόν θα γίνει ξεχωριστή σύμβαση, δεν εννοείται σύμβαση χωρίς να αναφέρονται δύο βασικά πράγματα. Το αντικείμενο της σύμβασης. Δηλαδή, τι αναλαμβάνει, υποχρέωση αναλαμβάνει και τι δικαιούται. Τα χρήματα που δικαιούται. Το ίδιο νομίζω μετά από 10 μέρες, από ένα μήνα, δεν ξέρω πότε, θα μας πούνε να κάνουμε σύμβαση και για τον δεύτερο. Και μετά και για τον τρίτο. Λοιπόν, άρα λοιπόν υπάρχει ένα κενό στη εισήγηση. Τι έργο δηλαδή θα κάνει ο Γκανιάτσος, τι έργο θα κάνει ο Σασκούνης, τι έργο θα κάνει ο Βλασταράς. Αυτή τη διευκρίνηση μπορούμε να την έχουμε. Θα μπορούσα να συμπληρώσω, κύριε Δήμαρχε, κάτι για να απαντούσατε συνολικά? Ακούσω, ναι. Ωραία, σας ευχαριστώ. Λοιπόν, αυτό το θέμα, το οποίο πρωτοεισήλθε στο Συμβούλιο 27 Έκτου του 25, στη Δημοτική Επιτροπή και μετά στο Συμβούλιο, απλώς να πω ότι σε αυτό που τότε ήρθε σαν σχέδιο προκήρυξης, στο 4.2 σημείο του, έλεγε ότι η ολοκλήρωση της διαγωνιστικής διαδικασίας θα οδηγήσει στη σύναψη συμφωνίας πλαίσιο με 3 οικονομικούς φορείς, η οποία ολοκληρώνεται με την υπογραφή των εκτελεστικών συμβάσεων. Αυτό που σήμερα ζητείτε να γίνει. Θέλω να πω όμως ότι επειδή ήταν από τότε γνωστό, φαίνεται ότι υπήρξε στην πορεία, χάθηκε, ξεχάστηκε και έτσι έχουμε φτάσει και σε μια καθυστέρηση. Και γιατί το Συμβούλιο κατακύρωσε τον 11ο του 25 και η Δημοτική Επιτροπή και το Συμβούλιο, σε εσάς οι υπηρεσίες έφεραν το Μάρτιο και φτάνουμε σήμερα Μάιο στις εκτελεστικές συμβάσεις, που φυσικά δεν έχει κανένας πρόθεση να αρνηθούμε να υπογράψουμε, έτσι. Αλλά θέλω να πω ότι υπάρχει και ένα ζήτημα καθυστέρησης λόγω
κάτι ξέφυγε. Αυλεψία να το πω. Λοιπόν, ας φύγουμε από εκεί. Η ουσία τώρα είναι, σε αυτό που ρωτάει και θέτει ο κύριος Κανελόπουλος και η παράταξή μας, ότι θα πρέπει να γνωρίζουμε το φυσικό αντικείμενο σε κάθε σύμβαση, και εγώ, επειδή δεν ήθελα να φέρω ούτε κανένα στον κύριο Κανελόπουλος πρόσκομα, πήρα χτες την κυρία Γενική Γραμματέα που συντονίζει διαδικασίες και μου απέστειλε τεμαχιστά ένα-ένα και όχι εν είδη συνόλου σύμβασης, πράξεις που έχετε υπογράψει σωστά ως δήμαρχος που είστε ο διατάκτης και έχουν άθροισμα 170.000 που μιλάμε τώρα για τον κύριο Γκανιάτσο. Άρα αυτά τα πράγματα, αυτά τα 6-7 πράγματα που είναι, πώς να πω, τεμαχιστά, δεν μπορώ τώρα να σκεφτώ κάτι άλλο να πω, έτσι, και λέει ας πούμε 55.000 συντήρηση και επισκεπτή δημοτικών κτηρίων του Δήμου. Δεν λέει ποιον, θα έπρεπε να λέει. Πάει παρακάτω, λέει 20.000 κτηρίου Κούτελης, 15.000 τάδε, 25.000 μόνο ο Ξενώνας της Δάφνης, το τρίτο μεγαλύτερο χωριό από όλα παίρνει 25.000. Okay. Εγώ, αυτό είναι άλλη τάξεως και άλλη ώρα συζήτηση. Λέω λοιπόν ότι αυτά που ήρθαν εν είδη 5 εντολών του διατάκτη δημάρχου θα έπρεπε να είναι ένα κείμενο σε μία σύμβαση, και επίσης για να μην χαθεί περαιτέρω καιρός προτείνω τάχιστα να έρθει και του δεύτερου και του τρίτου για να προχωρήσει τέλος πάντων αυτή η συμφωνία πλαίσιο και να μην καθυστερήσουμε άλλο. Αυτό. Ευχαριστώ. Λοιπόν, εδώ πάλι υπάρχει ένα άλλο ζήτημα. Ναι. Να αμφισβητήσουμε τέλος πάντων μια μελέτη που έχει γίνει από τις υπηρεσίες, που επειδή δεν είχαμε άλλο τρόπο, είπαμε να κάνουμε ένα σχέδιο πλαίσιο, και αυτό το σχέδιο πλαίσιο, όπως είχαμε συμφωνήσει τότε, θα είναι μια άλλη διαδικασία που θα μπορούμε να προκηρύξουμε διαγωνισμό για να μην πάμε σε επιμέρους κατάπτυμση των εργασιών και αναθέσεων, γιατί αυτός ήταν και ο στόχος, και το προκηρύξαμε αυτό σαν ενιαίο έργο. Και εκεί μέσα είχαμε περιλάβει εργασίες που θα προκύψουν ενδεχομένως σε σχολικά κτίρια. Επειδή αυτό το θέμα των σχολικών κτιρίων μας απασχολούσε πάρα πολύ, γιατί ξαφνικά μας έδειξαν οι διευθυντές ότι έχουν προβλήματα στο κτίριο και λοιπά για τη λειτουργία του, και έπρεπε τότε εμείς αμέσως να επέμβουμε. Είπαμε λοιπόν να περιγράψουμε έργα για σχολικά κτίρια, χωρίς να λέμε συγκεκριμένα το τάδε και το τάδε, και όπου προκύπτει τέτοια ανάγκη να έχουμε ανάδοχο να επεμβαίνει να το κατασκευάζει. Περιγράψαμε εργασίες, περιγράψαμε γενικότερες αναφορές και ειδικότερες, όπως είναι η αναφορά που κάναμε τότε στο θέμα να κάνουμε κάποιες επισκευές και πολύ συγκεκριμένες, γιατί μετά προχωρήσαμε και σε άλλα κονδύλια, τα οποία δεν τα λέτε σήμερα, που αφορούν το ξενοδοχείο στην Δάφνη, και συνεχίζουμε. Όχι. Ένα τάκι, κυρία Παρασκούπου, με διακόπτετε. Ναι, με διακόπτετε. Όχι, Σας παρακαλώ πολύ, δηλαδή, δεν πάει αυτή η ιστορία. Ζητώ δεν πάει συγγνώμη. άλλο. Δεν πάει άλλο. Να τελειώσω. Και μετά να πείτε ό,τι θέλετε. Λοιπόν, εμείς λοιπόν προχωρήσαμε σε αυτό. Αυτό το σχέδιο τι ήταν? Ήταν να μπορούσαμε να καλύψουμε το σύνολο αυτών των χρημάτων σε προϋπολογισμό σε περίοδο 3 ετών. Δεν είχαμε δηλαδή τις δυνατότητες της σηματοδότησης αυτού του σχεδίου για να πάμε για 1 χρόνο. Το πάμε για 3 χρόνια. Και έχουμε τη δυνατότητα τέλος πάντων να έχουμε ένα σχέδιο πλαίσιο, να έχουμε έναν ανάδοχο, στον οποίο να του ζητούμε να κάνει εργασίες και να πληρώνεται ανάλογα με την προσφορά του για ό,τι κάνει σε όποιο κτίριο σχολικό πρώτα απ' όλα χρειαστεί. Είχαμε όμως βάλει και ειδικότερα κτίρια, αυτά που αναφέρετε προηγουμένως. Εδώ τώρα τι γίνεται? Η σύμβαση αυτή που θα υπογράψουμε, όπως είπα προηγουμένως, στο σύνολο των 290.000, τα 170.000 θα έχουν να κάνουν με το συγκεκριμένο ανάδοχο που λέει τον Γκανιάτσος, γιατί έχει πάρει, σύμφωνα με το σχέδιο αυτό, μπορούσε ο πρώτος να πάρει το 60%. Ο δεύτερος μειοδότης παίρνει και αυτός το 30% και ο τρίτος παίρνει το 10%. Οι τρεις είναι συγκεκριμένοι τα ονόματά τους. Τώρα, τι εργασίες θα κάνουν συγκεκριμένα με τη σύμβαση ο καθένας? Αυτό φαντάζομαι ότι είναι μια δουλειά που θα την κάνει η εκτίμηση της τεχνικής υπηρεσίας του Δήμου. Η
κάθε συνεργασία που έχουμε με τους αντιδημάρχους, με όσους εκεί, με τους δημοτικούς συμβούλους, με όσους έχουν να προτείνουν κάτι που πρέπει να γίνει σε κάθε σημείο, αν προκύπτει ανάγκη τέτοια, ώστε με εργολάβο που έχουμε αναδείξει να γίνονται αυτές τις δουλειές. Δεν είναι όλες οι εργασίες του την ώρα συγκεκριμένες, από ό,τι έχω εγώ την εκτίμηση, είναι γενικότερα και μια σύμβαση να επισκευάζουμε, αν χρειάζεται κάτι, ιδιαίτερα σε σχολικά κτίρια, και ό,τι άλλο εδώ αναφέρεται, συγγνώμη, σχολικά κτίρια, λέει εδώ, παιδικού σταθμού, επισκευές, και λέει δημοτικά κτίρια και καταστάσεις γενικότερα, όπου τέλος πάντων χρειαστεί κάποια επέμβαση να γίνει, φαντάζομαι. Τι θέλω να πω, είναι ένας τρόπος, και αυτό εγώ εξετάζω περισσότερο, να έχουμε τη δυνατότητα να έχουμε έναν ανάδοχο και να μην ψάχνουμε κάθε στιγμή που χρειαζόμαστε μια εργασία, έτσι να βρούμε ποιος μπορεί να την κάνει και να πηγαίνουμε με τον τρόπο που το αναθέσω και να μην παίρνουμε και τις εκπτώσεις που πρέπει να παίρνουμε. Τούτη την ώρα έχουμε έκπτωση. Θα πάρουμε και εγγυητικές, θα κάνουμε ό,τι ορίζει ο νόμος, θα υπογράψουμε μια σύμβαση, και σύμβαση αυτή ο καθένας από τους τρεις θα έχει ένα αντικείμενο. Σίγουρα θα έχει ένα αντικείμενο. Το συνολικό αντικείμενο θα είναι 290.000 ευρώ. Δεν μπορεί να γίνει ούτε παραπάνω με το ΦΠΑ, ούτε παρακάτω. Άρα λοιπόν, τούτη την ώρα μας έρχεται η εισήγηση για τον Κανιάτσο, να εγκρίνουμε το δικό του μέρισμα, που είναι 170.000 ευρώ, και να προχωρήσουμε στη σύμβαση εκείνη που θα αναφέρονται εργασίες στον Κανιάτσο για 170.000 ευρώ. Στον Ασκούνι το δικαίωμα του 30% και στον Βλάσταρα το 10%. Τώρα, τι θα κάνει ο καθένας από αυτούς, θα οριστεί με την τεχνική μας υπηρεσία και με τις ανάγκες που έχουν προκύψει. Έχουμε προτεραιότητες. Θυμάμαι ότι μιλούσαμε για το ξενοδοχείο της Δάφνης, για μια δουλειά που θα κάνουμε τώρα, για αντικατάσταση κάποιων κουφαμάτων. Μετά προέκυψε, δεν θα χρειαστεί αντικατάσταση κουφάματα, η κυρία Παρασοπούλου πρέπει να είναι ενημερωμένη για αυτά, να κάνουμε κάτι άλλο. Υπάρχει και ένας που ενδιαφέρεται για τη λειτουργία του ξενοδοχείου, να έρθει εδώ να μας πει τι θέλει και αυτός προκειμένου να πάρει το υπόλοιπο να κάνει εκεί την ανακαίνιση και να λειτουργήσει. Υπάρχουν, από ό,τι νιώθω, εργασίες μόνο που αναφέρονται, χωρίς συγκεκριμένα να τις έχουμε τούτη την ώρα μπροστά μας να τις περιγράψουμε. Γιατί οι ανάγκες θα είναι κατά περίπτωση. Αυτό που έχω να πω, και το ξέρει κύριε Παρασοπούλου, ξεκινήσαμε να αντικαταστήσουμε κουφώματα στο ξενοδοχείο, αν θυμάστε καλά. Και μετά ναι, ήρθατε και λέτε δεν χρειάζεται τα κουφώματα αντικατάσταση. Δεν το είπα εγώ ποτέ. Όχι, το είπανε. Το είπανε μάλιστα και ο ενδιαφερόμενος που θέλει να πάρει το ξενοδοχείο. Δηλαδή, χωρίς να το γνωρίζει το Δημοτικό Συμβούλιο. Εντάξει, αυτά να τα πούμε. Πάντως γι' αυτό εδώ, σας λέω να κάνουμε μια να τα συζήτηση πούμε. για το θέμα. Αλλά αν δεν ψηφίσουμε να κάνουμε σύμβαση, πρέπει να περιγράψουμε τις εργασίες. Μόλις ολοκληρώσετε και μου δώσετε το λόγο. Και μετά, αφού περιγράψουμε εργασίες, εδώ είμαστε και εδώ να συνεργαστούμε σε ό,τι θέλετε. Σε ό,τι θέλετε. Εγώ δεν ξεχωρίζω Δημοτικού Συμβούλου ούτε παρατάξεις. Το θέμα που απασχολεί εμένα περισσότερο είναι να γίνουν έργα. Εάν δεν προχωρήσουμε τώρα, εάν μπορούμε, όπως λέει ο κ. Κανελόπουλος, να πάρουμε αυτή τη σύμβαση εργασιών και να την κατανείμουμε ξεχωριστά στον καθέναν ποια εργασία θα πάρει ο καθένας από αυτούς και μπορεί να γίνει αυτό, ας γίνει. Ας πάει σαν αναβολή και ας έρθει σε άλλο συμβούλιο πάλι και ξανά πάλι και να δούμε πότε θα τελειώσουμε. Κύριε Δήμαρχε. Έχει το λόγο του Κανελόπουλος. Να καταλάβω. Λοιπόν, εμείς καταρχήν δεν έχουμε αντίρρηση να ψηφιστεί η σύμβαση εκτελεστική, η οποία από ό,τι κατάλαβα, έτσι επειδή έχετε μια τάση που θέλετε να τα εξηγήσετε πολλά και ανακατεύετε το. Το συγκεκριμένο θέμα τι είναι? Από τη συνολική σύμβαση που υπάρχει με τους τρεις, η οποία την έχετε υπογράψει το Μάρτιο του 2026 και αναφέρεται μέσα το πλαίσιο του έργου, πρέπει να γίνει κατανομή του ποσού που αντιστοιχεί στον Κανιάτσο. Άρα λοιπόν υπογράφουμε μια σύμβαση για 170.000 και λέμε
συμμετέχεις, είσαι ένας από αυτούς που θα συμμετέχεις στο σύνολο του έργου, το τι είδους εργασία θα κάνεις, θα το συμφωνήσεις με περαιτέρω ιδιωτική συμφωνία με τις υπηρεσίες. Αυτό λέτε περίπου. Γιατί Δηλαδή, περιγράφουμε εργασίες μόνο. Και όπου Ναι, υπάρχει ανάγκη θα δουλεύει. Ναι. Ναι. Άρα λοιπόν λέτε, από το συνολικό ποσό, εσύ θα πάρεις το 70% που σου αντιστοιχούν 170.000 χιλιάρικα. και τις εργασίες που θα κάνεις θα τις, πώς να το πω, Κατά περίπτωση, θα τις συμφωνήσεις με τις υπηρεσίες. κατά περίπτωση θα Άρα καταγράφονται και θα πιστοποιούνται από την σύμβαση- υπηρεσία μέχρι 170.000. Κατά περίπτωση. Ωραία. Μπορεί να πάει Άρα, στην λοιπόν, Άφη, μπορεί να πάει στα Καλάβρητα, μπορεί να πάει... Ακριβώς λέω. Θα είναι μέσα στις εργασίες που περιλαμβάνονται στο συμφωνία πλαίσιο, που έχει υπογράψει. Ακριβώς. Στη συμφωνία πλαίσιο. Άρα δηλαδή, για να συμπεράνουμε και να καταλήξουμε. Υπάρχει μια συμφωνία πλαίσιο, την οποία την έχετε υπογράψει 13 Τρίτου με τους τρεις. Αναφέρεται μέσα το σύνολο των εργασιών που πρέπει να γίνουν στα διάφορα κτίρια. Δεν υπάρχει κατανομή, αλλά λέμε τώρα ότι πρέπει να γίνει μία σύμβαση εκτελεστική που θα αφορά τις 170.000, να το πω έτσι, με τον κύριο Γκανιάτσο. Και το τι εργασία θα κάνει με απόδοση, με έλεγχο κλπ. Θα γίνεται κατόπιν συμφωνίες με την αρμόδια υπηρεσία του Δήμου. Τα λέω καλά, είναι έτσι? Ναι. Έτσι πιστεύω, ναι. Αυτό πιστεύω, με τις διαθέσιμες πιστώσεις κλπ. Το αν θα δώσουμε τώρα 20, έχετε βγάλει κάποιες διατακτικές εδώ που τις έχουμε μπροστά μας. Εντάξει, τις βγάλετε τις διατακτικές με την εισήγηση ασφαλώς των υπηρεσιών. Λέτε εδώ πέρα για την Κουρτελή τόσο, για την Δάφνη τόσο κλπ. Αυτές εδώ οι διατακτικές που έχουμε μπροστά μας και τις έχετε υπογράψει όλες, αφορούν το έργο πλαίσιο. Δηλαδή συμπεριλαμβάνονται στο γενικό πλαίσιο αυτό εδώ μέσα. Ναι. Έτσι. Έτσι είναι. Άρα λοιπόν εγώ, δεν ξέρω τι θα συμπληρώσει η κυρία Παρασοπούλη ειδικότερα που θέλει για αυτό. Εγώ κατάλαβα λοιπόν ότι υπογράφουμε μια ξεχωριστή που λέμε το ποσό που αντιστοιχεί του συνόλου. Για το έργο, όχι, που αντιστοιχεί στον Γκανιάτσο. Ναι, τα 170 του συνόλου των εργασιών. Του συνόλου των εργασιών, εννοείται το ποσό που έχουμε πάρει. Ναι. Κάποια στιγμή, όπως είπα, θα έρθει και για τους άλλους και το τι έργο θα κάνει ο Γκανιάτσος θα το αποφασίζουν οι υπηρεσίες και του λένε μέσα στο πλαίσιο των εργασιών που πρέπει να κάνεις, θα κάνεις αυτές και αυτές και αυτές. Και θα πάρεις την πιστοποίηση γι' αυτό. Και θα δώσεις την έκπτωση 15,1%. Ναι, εντάξει. Λοιπόν, εγώ αυτό έχω δει. Μπορώ να μιλήσω? Ναι. Τώρα η κυρία Μπαλασοπούλου. Ωραία. Κοιτάξτε, κύριε Δήμαρχε, εγώ έχω ένα θέμα. Ποιο είναι αυτό το θέμα? Το θέμα είναι ότι ρωτάω συγκεκριμένα και δεν είμαι από αυτούς που έχουν άγνοια. Και δεν θα ήθελα, σας παρακαλώ, να με αντιμετωπίζετε σαν να έχω άγνοια. Σας είπα μόνη μου ότι όταν... Αφήστε με λίγο, είμαι σαφής. Δεν αντέχω άλλο, περίμενε. Ούτε εγώ. Σας παρακαλώ, έχω το λόγο, δεν μου τον δώσατε. Όταν θα λες ότι σε χαρακτήρισα δεν έχεις άγνοια, θα λες και με ποια λέξη το είπα. Λοιπόν, θα σας πω. Όταν μου επαναλαμβάνετε τι σημαίνει η συμφωνία πλαίσιο, την οποία την έχουμε όλοι κατανοήσει, όχι μόνο εγώ, αλλά και εγώ μέσα στους όλους, νομίζω ότι δεν έχει, πώς να πω, δεν ξέρω τι δείχνει. Λοιπόν, επαναλαμβάνετε τι σημαίνει συμφωνία πλαίσιο. Συμφωνούμε, κύριε Δήμαρχε, μην προσπαθούμε να πούμε ότι διαφωνεί κανένας ή αμφισβητούμε εσάς ή αμφισβητούμε τις υπηρεσίες. Όχι καθόλου. Λοιπόν, στη συμφωνία πλαίσιο σας είπα μόνη μου ότι στον 7ο του 25 περιλαμβάνονταν οι εκτελεστικές συμβάσεις. Το γιατί καθυστέρησαν, όχι με δική μας ευθύνη, είναι άλλη ιστορία, το παραβλέπουμε κι αυτό. Και δεν έχει κανένας αντίρρηση σήμερα να δώσουμε όπως πρέπει την έγκριση να υπογραφούν οι εκτελεστικές συμβάσεις. Αλλά για μένα υπάρχει το εξής μικρό κενό, μικρό. Όχι τέτοιο που να μην συγκατατεθώ, σαν το 1/5 πούμε της Επιτροπής, όχι τέτοιο. Υπάρχει το εξής μικρό κενό. Καταλαβαίνω το ότι δίνεται ένα ποσό, δίνεται με ΑΙ στον κύριο Γκανιάτσο, το Χ Γκανιάτσο, δεν μας νοιάζει ποιος είναι, γιατί πρέπει να κάνει κάποια πράγματα
σαν συμφωνία πλαίσιο και θα εξειδικευτούν παρακάτω, αλλά η εξειδίκευση δεν μπορεί να πηγαίνει από το ένα άκρο στο άλλο. Οι υπηρεσίες έχουν έναν οδηγό. Ποιος είναι αυτός ο οδηγός? Τι ήρθαν και εισηγήθηκαν τον 7ο του 25, όταν ξεκίνησε αυτή η υπόθεση, είναι ένας οδηγός και εισηγήθηκαν πράγματα στα σχολεία και έχετε δίκιο ότι κάποια στιγμή που θα συμβεί μια βλάβη, εγώ γιατί να μην έχω μια συμφωνία πλαίσιο, να μην τρέχω και μπαμ να του πω πάρτο και φτιάχτω και τάχιστα. Σωστά. Υπάρχουν όμως και άλλα πράγματα όπως αυτά των ακινήτων του Δήμου που είναι λίγο ως πολύ γνωστά. Και επ' αυτών, εντάξει, τόλμησα να πω ποια είναι αυτά. Δεν μπορώ να μην μπορώ και να πω ποια είναι αυτά. Και για το ζήτημα της Δάφνης που το βγάζω αυτή τη στιγμή έξω, παρακαλώ να κάνουμε μια ειδικότερη συζήτηση, γιατί η κυρία Μπαλασσοπούλου ενημερώθηκε από πού? Από το καφενείο. Από το καφενείο. Ούτε από τον κύριο Αντιδήμαρχο, ούτε από τον κύριο τοπικό πρόεδρο που αποτελούν μέρος της ιεραρχίας του Δήμου. Αλλάζουν αποφάσεις σε σχέση με τα σχεδιαστέντα από το Δήμο και το Δημοτικό Συμβούλιο από μόνοι τους. Μου επιβεβαίωσαν και οι υπηρεσιακοί ότι έχουν γίνει σειρά συζητήσεων. Εμείς καθεύδουμε. Έτσι, από εκεί και πέρα, εγώ το βγάζω αυτό. Αυτό που παρακαλώ, με τυπικό τρόπο ως Δημοτική Σύμβουλος Παΐων, μία μέρα παρακαλώ εισάγεται το θέμα του συγκεκριμένου ακινήτου, ολοκληρωμένα, και να δούμε. Έκανε και ο τοπικός, απλώς για ενημέρωση το λέω, γιατί εγώ ενημερώνω, δεν κρύβω, όπως κρύβουν οι συντοπίτες μου. Έγινε από τον τοπικό πρόεδρο συνάντηση και μου απαγορεύτηκε να συμμετάσχω. Δεν πειράζει, θα τα πούμε, αυτά τα βρίσκουμε στη διαδικασία. Θέλω λοιπόν να πω ότι εγώ θα συμφωνήσω απολύτως, θα ψηφίσω υπέρ της εισήγησης της υπηρεσίας και νομίζω ότι μία εξειδίκευση περισσότερη θα ήταν χρήσιμη. Αυτά, και νομίζω δεν έχει νόημα να μείνουμε άλλο σε αυτό το θέμα και σας ευχαριστώ. Επειδή θεωρώ ότι από την πλευρά μου δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα, και εννοώ από την πλευρά μας δηλαδή και την πλειοψηφία του Δημοτικού Συμβουλίου, θα ήθελα να σας πω, χωρίς να κάνω καμία αναφορά σε αυτό που είπατε, ότι εγώ σας έκρινα ότι δεν είστε επαρκείς. Λοιπόν, θα το πάρω αυτό έτσι να το έχω μέσα μου και θα πω το εξής. Είμαστε εδώ για κάθε Δημοτικό Σύμβουλο, για κάθε Πρόεδρο Κοινότητος, για όποιον έχουν θεσμικό ρόλο, να συζητάμε για όλα τα θέματα που αφορούν το Δήμο. Έτσι, δεν είναι κανένας θέμα δικό του. Λοιπόν, για αυτό το λόγο, εμείς ζητάμε τούτη την ώρα να γίνει αυτή η σύμβαση, να έχουμε ανάδοχο, να έχουμε τη δυνατότητα να μιλήσουμε για εργασίες που είπαμε πώς θα τις περιγράψουμε σε αυτό το ποσό των 170.000 ευρώ, για το σύνολο των 290, και να πω σήμερα εδώ στη Δημοτική Επιτροπή να μην έχουμε τέτοια θέματα, να συναντιόμαστε, να τα δούμε ένα προς ένα για ό,τι έχει να γίνει και να συμφωνήσουμε και μαζί. Πέρα από τους αντιδημάρχους, πέρα από τους πρόεδρους Δημοτικών Συμβουλίων, απευθείας με μένα και με την υπηρεσία που εγώ δεν έχω καμία αντίρρηση, μα καμία αντίρρηση, να τα κοιτάμε ένα-ένα. Σας ευχαριστώ. Και εγώ. Εντάξει. Λοιπόν, προχωρούμε έτσι και εδώ είμαστε να έρθουμε σε μια επόμενη συνάντηση να τα δούμε ένα προς ένα. Λοιπόν, συμφωνούμε λοιπόν, ψηφίζουμε ομόφωνα. Ψηφίζουμε με τις διευκρινήσεις που είπαμε, ψηφίζουμε την απόφαση της εκτελεστικής. Ομόφωνα. Ακριβώς. Τις εργασίες των 170 από τα 290. Λοιπόν, τώρα, το δεύτερο... Ναι, στο πλαίσιο. Πάμε στο δεύτερο θέμα, το οποίο συζητάμε και έχει να κάνει με το πρακτικό ηλεκτρονικού ανοιχτού διαγωνισμού για την επιλογή αναδόχου προμήθειας ειδών σιτίου. Λοιπόν, στη μαθητική εστία κλειτορίας, αναψυκτικών, ζαχαροδών, ειδών καφεκοπτίου, παγωτών για το τουριστικό περίπτερο και για το τουριστικό περίπτερο του Σπηλαίου Λιμνών Καστιών. Αυτή η διαδικασία έγινε. Ως συνήθως δεν λαμβάνουν μέρος στη διαδικασία που ζητάμε σε διαγωνισμό να συμμετάσχουν εκεί οι ενδιαφερόμενοι. Είναι μικρά τα κονδύλια, φαίνεται.
δεν τους ενδιαφέρει και έχουμε μπροστά μας το πρακτικό της Επιτροπής, το οποίο πρακτικό μας λέει ότι πρώτον πρέπει να το εγκρίνουμε, δεύτερον να λάβουμε υπόψη μας ότι ο Δήμος μας προχωράει στη διαδικασία διαπραγμάτευσης χωρίς προηγούμενη δημοσίευση από εδώ και πέρα, γιατί δεν έχουμε άλλο τρόπο να προμηθευτούμε τα είδη που αφορούν αυτά τα συγκεκριμένα είδη που έχουμε ψηφίσει να προκηρυχθούν, και τρίτον να ορίσουμε πλέον επιτροπή για να κάνει διενέργεια της διαδικασίας διαπραγμάτευσης χωρίς άλλη προηγούμενη δημοσίευση, για να μπορούμε να προχωρήσουμε στην προμήθεια αυτών των ειδών. Και τέταρτον, μετά να υπάρχει και επιτροπή αποσφάγησης, όπως μου λέει εδώ πέρα η Χρύσα, έτσι, η οποία ορίζεται ποια θα είναι. Έτσι, νομίζω είναι η ίδια, ναι, είναι η ίδια η επιτροπή που κάνει και τη διαπραγμάτευση. Και είναι και η ίδια η επιτροπή που κάνει το διαγωνισμό. Λοιπόν, νομίζω ότι εδώ είναι ένα πολύ έτσι ιδιαίτερο θέμα. Δεν είναι μεγάλο ποσότητες αυτές, ούτε μεγάλα τα κόστη εδώ, και κάνουμε μια προσπάθεια να προμηθευόμαστε αυτά τα είδη που μπορεί και πιο πολύ από ντόπιους, αν δεν κάνω λάθος, οι οποίοι κάθε τόσο μετά έρχονται στη διαπραγμάτευση και δέχονται να προσφέρουν. Μπορεί και να μην είναι και ντόπιοι, έτσι. Κάποια στιγμή θυμάμαι παγωτά από Πάτρα, κλπ. Γάλατα κλπ. Ωραία, έχεις την δυνατότητα να μιλήσει ο Γιάννη, και μια περισσότερη εμπειρία σε αυτό. Όχι, εγώ δεν έχω καμία αντίρρηση, επειδή αυτό γίνεται πάρα πολλές φορές, αλλά και να το επαναλάβουμε τον διαγωνισμό, πέσει ότι δεν συμφωνούμε, πάλι δεν θα έρθει κανένας. Οπότε θα έχουμε πρόβλημα στην προμήθεια των ειδών εκεί για τη εστία και των καστριών. Επειδή οι ποσότητες είναι μικρές, πράγματι είναι 2, 5, 7, αυτό μέχρι 10.000 αν θυμάμαι καλά η μεγαλύτερη, δεν ξέρω γιατί, δεν δίνει προσφορά. Και πάμε στη διαπραγμάτευση. Από εκεί και πέρα παίρνουν και επιτοπλίστων είναι οι ντόπιοι. Δεν υπάρχει... Το σύνολο πάει σε μικρά. Επειδή κάποια είδη, όπως είναι τα κρέατα και τα λοιπά, προμηθεύονται κατά 2 μέρες, 3 μέρες, 5 μέρες. Δεν υπάρχει. Λοιπόν, εγώ δεν έχω αντίρρηση, τώρα δεν ξέρω οι υπόλοιποι. Λοιπόν, ακούμε. Κύριε Ζιγούρα. Ναι, κύριε Δήμαρχε, πράγματι έγινε ένας διαγωνισμός ηλεκτρονικός ανοιχτός. Υπάρχει πρόβλημα πράγματι στην τοπική κοινωνία και για μικρές ποσότητες, γιατί δεν είναι πάρα πολύ μεγάλες. Δεν υπήρχε ανταπόκριση και λόγω του ότι πιέζει ο χρόνος και για τους παιδικούς σταθμούς να προμηθευτούν τρόφιμα και για τα σπήλαια που έχουν καθημερινή επισκεψιμότητα, η Επιτροπή προτείνει τη διαπραγμάτευση. Να πάρετε 2-3 προσφορές, πιστεύουμε, αν προσέλθουν κιόλα. Ναι, αν προσέλθουν κιόλα, γιατί έχουν σίγουρα προβλήματα και με το σύστημα εκεί που τους υποχρεώνει να έχουν πάροχο, και εκεί δυσκολεύουν λίγο τα πράγματα. Εν πάση περιπτώσει, να κάνετε σωστά τη διαπραγμάτευση, να κάνουμε δηλαδή, και να προχωρήσει ώστε να έχουμε τα πράγματα στην ώρα του. Ωραία. Εμείς δεν μπορούμε απλώς να ορίσουμε επιτροπή. Αυτή είναι η εισήγηση. Να ακούσω, κύριε Κανέλο. Λοιπόν, ναι. Σύμφωνα με το πρακτικό, ο ηλεκτρονικός διαγωνισμός που έγινε για την προμήθεια, ο ανοιχτός δημόσιος ηλεκτρονικός διαγωνισμός, ήταν προϋπολογισμού 67.795 ευρώ για τα αναφερόμενα σε αυτά προϊόντα. Ειδών συσιτίου για τη μαθητική εστιατορίας, αναψυκτικά, ζαχαρόδι, καφεκοφία, παγωτά και το τουριστικό περίπτωση πλοίου, συνολικού προϋπολογισμού 67.000, πλέον ΦΠΑ 8.766. Και πράγματι καταγράφει εδώ η Επιτροπή ότι ουδής προσήλθε. Εμένα μου δημιουργεί μια απορία, δηλαδή 67.000 οι εταιρείες οι οποίες διαπραγματεύονται όλα αυτά τα είδη. Ή μπορούσε, επειδή είναι συνολικά η προσφορά, 67.000,
Δεν ξέρω αν είχε το δικαίωμα να προσφέρει κάποιο μόνο για τα παγωτά. Το είχαμε αντιμετωπίσει και πέρυσι. Ή να προσφέρει μόνο για το άλλο. Όχι, να όχι. μην έχει δηλαδή, τα παγωτά και να Μπορεί να προσφέρει ό,τι θέλει. ό,τι θέλει. Έτσι, εμένα μου δημιουργεί μια απορία. Δεν λαμβάνουν γνώση, δεν ενδιαφέρονται, δεν θέλουν τα χρήματα να πάρουν. Δεν το ξέρουμε. Εμείς όμως δεν μπορούμε να γίνουμε και μάντες στην προκειμένη περίπτωση για να μην αδικούμε κανέναν. Εμείς κάναμε τον ανοιχτό διαγωνισμό. Δεν προσήλθε κανένας. Το γιατί δεν προσήλθε είναι ένας λόγος. Εγώ δεν μπορώ αυτή τη στιγμή να το εξηγήσω. Όμως δεν προσήλθε. Αφού δεν προσήλθε, δεν μπορεί πράγματι η υπηρεσία να περιμένει τώρα, διότι οι ανάγκες τρέχουν. Πράγματι λοιπόν με την απορία γιατί δεν προσέρχονται κανένας, ούτε γιατί δεν επαναλαμβάνω, δεν είναι 2 και 3.000, είναι 67.000. Το είδα, ναι. Που μπορούσε μια εταιρεία που διαπραγματεύεται, οι διαμεσολαβητές κυρίως, να πάνε να πάρουν το καφέ από εκεί, τη ζάχαρη από εκεί, τα γλυκά από εκεί, το ένα το άλλο και να κάνουν μια προσφορά. Δεν προσήλθε κανένας. Επομένως, άμα δεν προσήλθε και το βεβαιώνουν ότι δεν προσήλθε κανένας και είναι ανοιχτός διαγωνισμός, δεν υπάρχει λόγος. Δεν μπορούμε να κάνουμε να περιμένουμε. Πράγματι, να προχωρήσουμε στην διαπραγμάτευση. Τι σημαίνει τώρα με μια λόγια τη διαπραγμάτευση, μην ξαναρχόμαστε. Ανάθεση μεν είναι, αλλά κάνεις μια διαπραγμάτευση. Πας και του λες, δηλαδή τώρα πας εσύ τώρα στον εμπόρο και του λες, εγώ θέλω να πάρω 10 κιλά ζάχαρη, θέλω να πάρω παγωτά. Κάνεις μια διαπραγμάτευση. Αυτό λέει ο νόμος. Επομένως, ελπίζω η Επιτροπή να κάνει τη διαπραγμάτευση όπως λέει ο νόμος. Επομένως, την ψηφίζουμε. Ναι, ομόφωνα. Εντάξει. Πάμε στο άλλο θέμα. Το τρίτο θέμα της ημερήσιας διάταξης σήμερα έχει να κάνει με μια έγκριση όρων δημοπράτησης και πράξης ψηφιακός μετασχηματισμός του Δήμου Καλαβήτων με κωδικό, όπως γράφεται εδώ πέρα, 522-6671. Και εδώ τι είναι τα χρήματα που μετά από πολλά διάστημα, πέρασε και χρόνος μάλλον και παραπάνω, είχαμε υποβάλει και εμείς τα δικαιολογικά μας στο Υπουργείο Ψηφιακής Διακυβέρνησης να επιχορηγηθεί και ο Δήμος Καλαβήτων, όπως κάνανε και είχαν εκτιμήσει ότι όλοι οι Δήμοι της δικιά μας τάξης θα πάρουν μέχρι 300.000 ευρώ. Αυτή την κατανομή είχαν κάνει για όλους τους Δήμους, να μας εγκρίνουν το ποσό των 300.000 ευρώ. Συγκεκριμένα νομίζω ότι λέει 300.500 τόσες ευρώ, 552 ευρώ, προκειμένου σύμφωνα με τη μελέτη που είχαμε υποβάλει, εμείς να προκηρύξουμε ένα έργο συνολικό για όλα τα χρήματα αυτά, τα οποία αφορά προγράμματα ψηφιακά, τα οποία θα εφαρμόσει ο Δήμος εδώ για διεκπαιρέωση αυτών των εργασιών που είχαμε προβλέψει, που είχαμε προτείνει στη μελέτη που είχαμε υποβάλει. Βάσει αυτού έγινε και παίρνοντας τα στοιχεία εκείνα του νόμου από την υπηρεσία, που γράφει η κυρία Τζιγιάννη εδώ, έγινε η σύνταξη του διαγωνισμού που πρέπει να κάνουμε, προκειμένου να λάβουν μέρος οι διαγωνιζόμενοι, να μας δώσουν προσφορές για τις συγκεκριμένες εργασίες που έχουμε εδώ στη διακήρυξη. Εκείνο που ξέρω είναι ότι το ποσό είναι ενιαίο, έτσι, είναι 290 πλέον ΦΠΑ. Έτσι. Άρα εδώ θα πρέπει να αναδειχθεί ένας ανάδοχος που θα μπορεί να καλύψει όλα αυτά τα οποία περιλαμβάνουμε εδώ στους όρους της διακήρυξης. Είναι πολυσέλιδη, εδώ είναι γραμμένα όσα προέρχονται από τον νόμο στη διακήρυξη και συγκεκριμένα μέσα σε αυτά τους όρους που είναι πάρα πολλά εδώ γραμμένα στα έντυπα, εμείς λέμε στην αρχική σελίδα τι ακριβώς προγράμματα θέλουμε και για ποιο λόγο θέλουμε να τα αγοράσουμε για να εφαρμόσουμε εδώ στην ηλεκτρονική λειτουργία του Δήμου. Δεν έχω να πω ιδιαίτερα γιατί ρώτησα και τις υπηρεσίες πώς θα μπορούσα να κάνω περισσότερη ενημέρωση στη Δημοτική Επιτροπή για αυτούς τους όρους που γράφονται εδώ. Έτσι, ούτε εγώ να μελετήσω όλα αυτά εδώ. Νομίζω όμως, αν τους έχετε δει, ναι.
Δήμαρχε, να πω μια κουβέντα. Είναι γενικοί όροι που περιλαμβάνουν σε όλες τις κατηγορίες, για όλους τους Δήμους. Και αυτό και εγώ αισθάνθηκα. Λοιπόν, και λέει, είναι οι όροι οι οποίοι είναι περίπου πανομοιότυποι για την ψηφιακή ένταξη του Δήμου. Στον ψηφιακό μετασχηματισμό είναι βασικοί όροι, τεχνικοί, ειδικοί, εξειδικευμένοι κλπ. Αυτό δεν έχει λόγο. Το ψηφίζουμε ομόφωνα. Δημόσιος διαγωνισμός θα γίνει και όποιος μπορεί. Και αφορά αναβάθμιση των υπηρεσιών ούτως ή άλλως. Και οι όροι είναι για όλο. Οι όροι αντιγραφή. Ωραία, εντάξει, ευχαριστώ κύριε Γανόπουλος. Λοιπόν, πάμε ομόφωνα γι' αυτό, έτσι κι αλλιώς όπως είπε και ο Γανόπουλος, είναι γενικότεροι όροι. Λοιπόν, ωραία, ψηφίσουμε γι' αυτό να προχωρήσει και μετά έχουμε στο επόμενο θέμα της συζήτησης σήμερα, που είναι αυτό το τέταρτο θέμα, που όπως γράφει η πρόσκληση, απόφαση ακύρωσης της διαγωνιστικής διαδικασίας για την ανάθεση μελέτης, προστασίας, ανάδειξης, αξιοποίησης πηγών Λάδωνα, αριθμός διαγωνισμού, τάδε κλπ. Εδώ ακούστε τις... Ναι, εδώ ακούστε πάρα πολύ. Το 4 και 5 είναι μαζί. Τώρα αυτό τι έγινε πάλι. Δεν ξέρω αν ενημερωθήκατε τις υπηρεσίες. Αυτό που μου είπανε είναι μετά τα όσα εμείς προκηρύξαμε εδώ για το διαγωνισμό. Ήρθανε μάλιστα ενδιαφερόμενοι, έχουν υποβάλει προσφορές και όταν πήγανε να προχωρήσουν στη διαδικασία, κάποιο τεχνικό λάθος, δεν ανοίγει οι προσφορές πρώτα τα δικαιολογητικά και μετά η οικονομική, γι' αυτό δεν προχώρησαν και η πρόταση από το ΑΔΣ, μάλλον στην Αθήνα πάλι, είναι να ξαναπροκηρυχθεί πάλι αυτή η διαδικασία για να δοθεί η δυνατότητα αυτό το τεχνικό πρόβλημα που μου λένε. Αν είναι τεχνικό πρόβλημα, φταίει η διακήρυξη, ρώτησα εγώ κλπ. Μου είπαν όχι, η ίδια διακήρυξη θα ξαναβγεί, γι' αυτό την έχουμε από κάτω για ψήφιση, τούτη φορά, προκειμένου αυτό το τεχνικό πρόβλημα να μην υπάρχει. Και τώρα πάλι, όπως καταλαβαίνετε, εδώ μπαίνει άλλο θέμα, θα είναι πάλι 2 που έχουν προσφέρει στην προηγούμενη ή θα είναι 3 και 4. Εγώ το ρώτησα αυτό και μου είπανε όσοι και να είναι επανάληψη της διαδικασίας. Λοιπόν, είναι ακύρωση αυτεπάγγελτη από την υπηρεσία για κάποιους λόγους τεχνικούς. Έχει δικαίωμα, θεωρείται νέα προκήρυξη. Η επαναπροκήρυξη αυτή θεωρείται νέα και μπορεί να συμμετάσχει και ένας που δεν έχει συμμετάσχει στον προηγούμενο. Οποιοςδήποτε θέλει. Γι' αυτό το είπα. Επομένως, ο λόγος που αναφέρει μέσα στην εισήγηση είναι καθαρά τεχνικός. Λοιπόν, και γίνεται η επαναπροκήρυξη. Στην επαναπροκήρυξη θα μπορούν να συμμετέχουν και οι παλαιοί. Αυτό ακριβώς. Ναι. Γι' αυτό το λέω. Ναι. Άρα και τα δύο. Είναι σαν να μηδενίζουμε το κοντέρ και πάμε πάλι. Από την αρχή. Ναι. Και αλλά πρέπει να πάμε, γιατί έτσι το απαιτεί η διαδικασία. Ωραία. Και το 4 λοιπόν και το 5 περί επανέκκληση στο 5 των όρων επαπράτησης μελέτης, μελέτη προστασία, ανάδειξη πηγών Λάδων. Πάει και αυτό. Στο 6. Περί προγραμματισμού προσλήψεων εκτάκτου προσωπικού έτους 2026 υπό τη μορφή αντιτίμου σύμφωνα κλπ. Είναι μια διαδικασία που τελευταία εγκρίθηκε από το Υπουργείο Εσωτερικών, να έχουμε τη δυνατότητα να προσλαμβάνουμε και προσωπικό 8μηνης διαδικασίας πρόσληψης μέσω ΑΣΕΠ κλπ. Διαγωνισμός, και αυτό πληρώνεται και εγκρίνεται από το Υπουργείο Εσωτερικών γιατί υπάρχει αντίτιμο στη συγκεκριμένη υπηρεσία και εννοούμε τη ασπίλαια λιμών και αστών για τις υπηρεσίες που χρειάζεται να προσφέρουν και οι υπάλληλοι. Έχουμε κάνει μια πρόσληψη. Κάθε φορά ψηφίζει το ομόφωνα αυτή. Ναι, γιατί είναι παραπέμπτωση των αναγκών. Και οι ανάγκες είναι συγκεκριμένες, μουσιολόγους και ξεναγεί. Εντάξει, αυτό το ζητάμε για την... Είναι σύμφωνα με τις οδηγίες του Υπουργείου. Ακριβώς. Συμφωνούμε όλοι, έτσι. Ναι. Ομόφωνα. Το 7 έχει να κάνει πάλι με αυτό το πρωτόκολλο που θα φέρνουμε κάθε μήνα μετά από εισήγηση του ταμεία του Δήμου μας για το ταμιακό υπόλοιπο που θα έχουμε 31 Τρίτου αφορά αυτό, 6.876.215, όπως ακριβώς αναλύεται στην εισήγηση. Έτσι με τα γραμμάτια που λέει εδώ. Σύμφωνα με τον νόμο κάθε μήνα πρέπει να υπάρχει το ταμιακό υπόλοιπο του Δήμου. Όπως είναι η ανάλυση, και η συμφωνία ταμείου.
Δεν έχουμε τα από την στοιχεία να κυρία, πούμε. Συμφωνούμε. κυρία Δημοπούλου, την Αθηνά, τη Διευθύντρια, και τον κύριο Κλαβά. Ναι. Το εγκρίνουμε. Εντάξει. Το 8. Ναι. Το 8 έχει να κάνει με αποδοχή δωρεάς πινάκων. Εδώ μια μόνο έτσι λίγο Ναι. εισήγηση. Ναι. Αυτοί οι πίνακες είναι φτιαγμένοι Ναι. από μια κυρία γνωστή στην περιοχή, από το Σιγούνι, τη Γεια Τσιμπρή. Μπράβο, είναι γιατρός, διευθύντρια, νευρολόγος. Μπορεί να την ξέρει η κυρία Παρασοπούλου. Δεν ξέρω Ναι, αν την φυσικά ξέρεις. και την εκτιμώ Και ιδιαίτερα. εγώ αυτό ξέρω. Λοιπόν, Και είπα έτσι. εντάξει, αφού δεν ζητάει και τίποτα ιδιαίτερο, θα χρειαστούμε. Την ευχαριστώ. Και την ευχαριστούμε. Και αποδεχόμαστε. Ακριβώς. Και αποδεχόμαστε. Το 8. Το 9 έχει να κάνει εδώ με την εξωτερική πίστοση, γιατί πάλι ενώ ψηφίσαμε στο Δημοτικό Συμβούλιο θα γίνουν εκδηλώσεις, θα ψηφιστούν και αυτά τα Ομόφωνα. δαπάνες ομόφωνα. Στον Ψηφίζεται κωδικό ομόφωνα. ένα μαζί. Και νομίζω Ναι. το 9 που είναι, όχι το 9 ψηφίσαμε τώρα, άρα να πούμε μόνο, κύριε Κανελόπουλε, Είναι τώρα, εξειδίκευση. Είναι εξειδίκευση. ναι, ακριβώς, εξειδίκευση των πιστώσεων όπως το λέει η εισήγηση εδώ. Και Ναι, πάμε έχουμε- τώρα. Έχουμε ψηφίσει τις εκδηλώσεις. Ναι, το ξέρω, το έχω στο Δημοτικό Συμβούλιο. Και τώρα να πω, έτσι εδώ που είμαστε τώρα διαζώσεις, ότι μου λένε οι υπηρεσίες εδώ ότι υπάρχει μια πρόβλεψη, γιατί υπάρχουν και ανάγκες κάποιοι υπάλληλοι να λείψουν τέλος του μήνα, να κάνουμε Δημοτική Επιτροπή και Δημοτικό Συμβούλιο. Η πρόταση είναι πότε μπορούμε, γι' αυτό το λέω τώρα εδώ, οι ημερομηνίες που μου προτείνουν είναι 18 και 19 του Μαΐου, Δευτέρα είναι 18, Τρίτη είναι 19, εγώ δεν έχω αντίρρηση, ή Τετάρτη ή 20, τέλος πάντων να πούμε ανάλογα με τις δουλειές που έχει καθένας, να έχουμε δυνατότητα να κάνουμε ένα συμβούλιο τέτοιο, διαζώσεις του τη φορά, διαζώσεις του τη φορά λέει η Χρύσα, και αυτό είναι πολύ ιδιαίτερο, να κάνουμε και Δημοτικό Συμβούλιο και Δημοτική Επιτροπή. Ωραία. Δήμαρχε, να Εντάξει. επιφυλαχτούμε, να μιλήσουμε με τη γραμματέα, να μας μιλήσει και θα μιλήσουμε. Να συνοηθούμε και θα τα πούμε. Ωραία, να το κάνουμε τις επόμενες μέρες ή ώρες, έτσι. Ναι, ίσως προς Δευτέρα 18, ίσως, Κοιτάξτε, αλλά να ενώ συνεχίσουμε όπως απλώς λέγεται. εγώ το βάζω για εσάς που Ναι, κύριε Δήμαρχε, εντάξει, να το εντάξει, συζητήσουμε ναι, ωραία. για να φύγει η Ναι. πρόσκληση που η πρόσκληση Ακριβώς. κύριε Κανόπλε θέλει να Εντάξει, χρόνο πριν. Εντάξει. Θα μιλήσουμε Ναι. με τη γραμματέα και θα σας πούμε.